Καλώς ήρθατε παιδιά σε ένα καινούριο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys και άμα τύχουμε τον Ποσειδώνα θα είναι το τέλειο, θα είναι το καλύτερο πράγμα. Για να δούμε αν τον τύχουμε τον Ποσειδώνα. Έλα, το ξέρω το θες παιχνίδι, τον Ποσειδώνα. Γαμίσου από κόλλο. Γάμιες. Είναι τόσο κοντά παιδιά για να πάω τον Ποσειδώνα και την έχασα την ευκαιρία αυτή. Τέλος πάντων. Πάμε λίγο να παίξουμε τώρα κανονικό ματσάκι γιατί δεν μας βλέπω καλά. Δεν μας βλέπω καθόλου. Δεν μας βλέπω καλά γιατί... Τι μαλακία. Τι μαλακία είναι αυτή. Γαμίσου λίγο ρε μαλάκα. Δεν μπορώ. Μου έλεγε το βαλάκι μου να πάω, αλλά είπα να κοιτάξω λίγο την τύχη μου. Κάτσε λίγο ρε μαλάκα. Κάτσε λίγο. Μαμά μου. Παίζουμε. Η χειρότερη μου πίστα. Αλλά εντάξει. Μπορώ κάπως να την νικήσω. Πιστεύω. Και κάπως έτσι χάνουμε το παιχνίδι και το game μαζί. Είδατε πως κολλάω εγώ. Δεν χρειάζεται να τα... Μα ξέρετε πως κολλάω εγώ. Λοιπόν, παίζουμε τι μπορώ να κάνω τώρα. Τώρα εγώ πιστεύω τώρα ότι εγώ μπορώ να κάνω λίγο ένα spin έτσι. Σπινάκι, ωραίο. Μπορώ, ναι. Ποιο από τα δύο. Κάνω ένα βίντεο που θα μαζέψω πολλά τέτοια και πρέπει να μου πείτε στα σχόλια αυτό ή αυτό. Είναι τα δύο σχόλια. Εγώ τώρα για να ανοίξω αυτό. Για τώρα. Τι μαλακίες. Αυτό δεν είναι μαλακία, είναι γαμάει. Αλλά τώρα meeting δεν έχω, αλλά... Έχω μόνο 9 κορώνες. Θα μου πείτε, γιατί έχεις μόνο 9 κορώνες και δεν έχεις παράδειγμα 100. Δεν παίζω καθόλου. What the fuck. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν λέμε όνομα. Ένας φίλος μου είναι φίλος μου και ο άλλος φίλος μου. Μόνο 167 και 78. Βρέσκα, 278 βρέσκα και 199. Πάμε.
Γαμώτο. Τώρα θα μπω. 1, 2, 3. 10. Ολυμπιακός. Όπα. Ολυμπιακός, μεγάλος και χειρότερη μου πίστα που δεν μπορώ να την περάσω ούτε σε 100 χρόνια. Όπα. Όπα. Ουστ, πίσω. Ουστ, πίσω. Ω, την πέρασα. Α, τελικά δεν περνάω την πίσω. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Γι' αυτό σήμερα θα παίξουμε. 10 λεπτά βίντεο θα κάνω σήμερα. Δεν θα κάνω περισσότερο, εντάξει. 10 λεπτά μια χαρά είναι. Κομπλέ. Όχι! Δεν ξανακάνω τέτοια μαλακία. Δεν ξανακάνω άλλη μαλακία. Δεν ξανακάνω άλλη μαλακία. Τέτοια. Λοιπόν, πάμε ξαναπαίξουμε τώρα. Τη σκηνάρα μου. Όχι! Θα είπες παλιότερα ότι είναι αγαπημένη μου, αλλά τώρα με τέτοια σβοξίματα και τέτοιες φάπες που ρίχνουν. Παραλίγο. Παπ. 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 Κέρδισα. Τους που δεν μου δείξαν μια κλωτσιά για να γίνει. Ευτυχώς. 10 λεπτά έφτασα. Γιατί... Α! 8 λεπτά ακόμα έμεινε. Όχι. 2 λεπτά ακόμα έμεινε. Πώς ανέβηκα πάντως έτσι πάνω. Πολύ ωραία. Τελικός. Άλλο 1 λεπτό θέλουμε και πάει 10. Αλλά θα το κάνω 11 λεπτά για σας. Για μου την έπεσα. Σκοτώθηκα. Ρε με το lag μου μας αγαμώτος. Αγαμώτος. Έντεκα λεπτά για εσάς. Με τόσο καιρό μας στο YouTube. Θα σας πω μια μέρα την ιστορία μου πώς
μου ήρθε η ιδέα για να κάνω YouTube. Θα βγάλω ένα βίντεο 1 ώρα νομίζω. 1 ώρα θα είναι. Ή κάτι λεπτά. Αύριο νομίζω είναι αυτό το βίντεο. Πήγε 10 λεπτά. 12. Εντάξει. 12 λεπτά. Μια χαρά είναι. Να έχουμε και 2 λεπτά να παίξουμε. 2 μάτς. 2 ματσάκια. Πάμε. Πάντα πρέπει να κάθεσαι σε γωνία. Και όταν με βλέπεις να έρχεται. Όχι! Δεν πηδούσε ρε! Το πάταγα και δεν πηδούσε. Τι μπάγκα φάω. Άλλο ένα. Οπα. Άντε! Τώρα που έχω... Πόσο λένε, λίγα λεπτά. Ας πάμε 13 λεπτά βίντεο. Δεν μπορώ να τελειώσω έτσι, πρέπει να τελειώσω στο τέλος κάτι επικό. Κάτι επικό. Δέκα λεπτά δεν μου φτάνουν. Τι είναι 10 λεπτά, τίποτα. Πάμε 11 12 λεπτά βίντεο. Χριστός. Θα ρίξω κάτω φόνο. Έλα, πάνω. Οπα. Πώς ξέφυγε έτσι. Ναι ρε μπρο. Πώς έγινε αυτό το πράγμα τώρα. Λοιπόν, τώρα άλλα 15 λεπτάκια εντάξει. Και είμαστε save. Θα τελειώσω στο τέλος με το αυτό. Λοιπόν, θέλω να το τσεστάρω. Καλό ότι έρχεται. Ωραία παιδιά τώρα. Σίγουρα θα έρθει κανένα, δεν μπορεί. Όχι! Έβγαλα και 5. Θα κάνουμε κάτι πικό τώρα. Με σπινάκια. Αυτά τα δύο σπινάκια. Αυτό και αυτό. Λοιπόν, ας πούμε θα σπάσουμε τα σπινάκια. Όχι, μια μέρα θα σπάσουμε όντως όλα τα σπινάκια. Θα κάνουμε 1000 κομμάτια. Λοιπόν. Πάμε.
Σε παρακαλώ, αυτό το skin θέλω. Πουτάνα. Πόσα έχω τέτοια, κάτσε λίγο. Θα γυρίσω το tablet μου να δω. Λοιπόν, έχω 34, δεν έχω 35. Λοιπόν, θα κερδίσω όλα τέτοια, δεν μπορώ. Θα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Το άλλο δεν είναι ακόμα πιο επικό. Όταν το κάνω. Το άλλο θα παίξω, όχι. Θα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια.